Πάμε στην πρώτη κυρία της παρέας. Η κυρία Σάτσου θα βρεθεί στο βήμα. Θα μας μιλήσει για το πρόγραμμα Profit και αμέσως μετά θα έχουμε ένα μικρό διάλειμμα για καφέ. Ωραία. Όπου θέλετε, έχετε. Έλα, εργαστείτε. Διαβάζω τώρα το βιογραφικό της κυρίας Σάτσιου. Έχετε 2 μεταπτυχιακά, ένα διδακτορικό. Τι άλλο θα κάνετε ακόμα σε αυτή τη ζωή? Και εργάζεστε στο ΚΕΠΑ. Ένα αξιόλογο. Στο ΕΚΕΤΑ. Δεν εργάζεστε στο ΚΕΠΑ, όχι. Άντε και στο ΚΕΠΑ, λοιπόν. Απέναντι είστε. Λοιπόν, συγχαρητήρια βέβαια για την πορεία σας και πάμε να δούμε λοιπόν τι έχετε να μας παρουσιάσετε για το Profit. Σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Στάμκο και το ΚΕΠΑ που με προσκάλεσαν στην τόσο ενδιαφέρουσα σημερινή εκδήλωση. Ξέρω ότι είμαι η τελευταία παρουσίαση πριν το διάλειμμα για το καφέ, οπότε θα προσπαθήσω να είμαι πολύ σύντομη. Είμαι σήμερα εδώ για να παρουσιάσω το ευρωπαϊκό ερευνητικό έργο Profit που στοχεύει στην οικονομική αφύπνιση των πολιτών και μακροπρόθεσμα στην οικονομική σταθερότητα. Να πω λίγα λόγια για το πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα πίσω από το έργο. Ξεκίνησε μεταξύ μια ομάδα Ελλήνων φίλων που συζητούσαν για την ελληνική κρίση και διαπίστωσαν ότι όταν όλο θέμα είχε ξεκινήσει πριν 6-7 χρόνια περίπου, οι Έλληνες πολίτες βομβαρδίζονταν από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης με οικονομικούς όρους που η πλειοψηφία πρώτη φορά τους άκουγε και μαζί με μένα δεν μπορούσε να τους καταλάβει και να καταλάβει πώς ακριβώς φτάσαμε εκεί που φτάσαμε και τι σημαίνει όλο αυτό. Οπότε αυτή η διαπίστωση, συν την εμπειρία που είχαμε στα ευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα, μας όθησε να γράψουμε μία ερευνητική πρόταση για μία online πλατφόρμα που θα στοχεύει στην οικονομική αφύπνιση των πολιτών, δηλαδή να τους βοηθήσουμε να καταλάβουν καλύτερα τις οικονομικές εξελίξεις και τους οικονομικούς όρους και γενικά τι συμβαίνει στην οικονομία τους. Η ιδέα μας αυτή βρήκε ανταπόκριση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οπότε εγκρίθηκε, μας δώσανε χρηματοδότηση. Συγκεκριμένα πήραμε χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Horizon 2020. Το έργο δεν έχει πολύ καιρό που ξεκίνησε. Ξεκίνησε μόλις τον Ιανουάριο του 2016 και έχει ένα παράθυρο τριετές για να ολοκληρωθεί μέχρι το πέρας του 2018. Και εγκρίθηκε στα πλαίσια μιας προκήρυξης που αφορούσε συνεργατικές πλατφόρμες για την αφύπνιση των πολιτών σε θέματα αειφορίας και κοινωνικής καινοτομίας. Όπως είπα, ο στόχος είναι να προωθήσουμε την οικονομική αφύπνιση των πολιτών και να βελτιώσουμε την οικονομική τους δυνατότητα, ώστε να παίρνουν πιο υπεύθυνες και πιο συνετές, θα λέγαμε, αποφάσεις όσον αφορά τα διάφορα προσωπικά οικονομικά τους θέματα, που από την οπτική γωνία της ανοιχτής δημοκρατίας, όπου μας εντάσσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα μπορούσε να συμβάλλει σε πιο ενεργούς και πιο συνειδητοποιημένους πολίτες όσον αφορά τα κοινά. Τα τρία βασικά στοιχεία του έργου μας αφοράνε εργαλεία προσωπικής οικονομικής εκπαίδευσης, οικονομικής συλλογικής γνώσης, θα εξηγήσω τι εννοώ με αυτό, και θέματα συνεργασίας, μάλλον συμμετοχής, να μπορέσουμε να ενθαρρύνουμε τους χρήστες να συμμετέχουν στην πλατφόρμα και να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Θα εξηγήσω πιο συγκεκριμένα. Οπότε έχουμε εργαλεία προσωπικής οικονομικής εκπαίδευσης, τα οποία θα είναι διαθέσιμα στο ευρύ κοινό για να εκπαιδευτούν σε διάφορα οικονομικά θέματα. Τα λεγόμενα crowdsourcing tools, ουσιαστικά συλλέγεται πληροφορία για οικονομικά θέματα από το διαδίκτυο, επεξεργάζεται αυτή η πληροφορία και εκλαμβάνουμε από όλη αυτή την πληροφορία τη χρήσιμη πληροφορία και την παρουσιάζουμε στο χρήστη με οπτικοποιημένο τρόπο, μέσα από διαγράμματα και αυτά, για να είναι πιο εύκολη αντιληπτή. Επίσης, έχουμε κάποια εξειδικευμένα μοντέλα πρόβλεψης, τα οποία εκμεταλλεύονται το market sentiment, δηλαδή το πώς αντιλαμβάνεται ο κόσμος κάποιες εξελίξεις στις αγορές. Έχει βρεθεί ότι αυτό το market sentiment, αυτή η αντίληψη, επηρεάζει πάρα πολύ το πώς κινούνται τα πράγματα και αν τα χρησιμοποιείτε, βελτιώνει πάρα πολύ τις προβλέψεις, τις οικονομικές προβλέψεις, και τα χρησιμοποιούμε αυτά για να διερευνήσουμε κάποιες τάσεις στις αγορές και ενδεχομένως κάποιες απειλές. Επίσης, έχουμε κάποια καινοτόμα προσωπημένα συστήματα συστάσεων που συστήνουν στους χρήστες, ανάλογα με τις ανάγκες τους και τα ενδιαφέροντά τους, το κατάλληλο εκπαιδευτικό υλικό στο οποίο να απευθυνθούν, όπως και σε υλικό στην πλατφόρμα που θα έτυχε του ενδιαφέροντό τους.
Και έχουμε και κάποια μηχανισμούς να τους ενθαρρύνουμε να συμμετέχουν ενεργά στην πλατφόρμα. Δηλαδή και οι ίδιοι να ανεβάζουν κάποια άρθρα που τους φάνηκαν ενδιαφέρον, να κάνουν ερωτήσεις, να απαντάνε σε ερωτήσεις άλλων χρηστών. Κίνητρα έτσι ώστε να αποκτούν αυτό που λέμε reputation, φήμη, να ανεβαίνουν κάποια επίπεδα στην πλατφόρμα, να αποκτούν αυτή τη φήμη, την οποία να την αξιοποιούν για να έχουν περισσότερη δικαιοδοσία σε περισσότερα δεδομένα στην πλατφόρμα και κάποια άλλα ωφέλη στα οποία δεν θα επικεντρωθώ τόσο πολύ στη σημερινή παρουσίαση. Αυτό δεν νομίζω να σε ενδιαφέρει τόσο πολύ τεχνική προσέγγιση. Πάω σε κάτι πιο ενδιαφέρον. Οπότε, τι μπορεί να κάνει κάποιος χρήστης που θα μπαίνει σε μια τέτοια πλατφόρμα? Καταρχήν, θα μπορεί να αποτιμάει το επίπεδο των οικονομικών του γνώσεων και δυνατοτήτων μέσα από κάποια τεστ εξειδικευμένα που θα υπάρχουν μέσα στην πλατφόρμα. Μετά θα κατευθύνεται σε υλικό ανάλογα με τις ανάγκες του και τα ενδιαφέροντά του. Δηλαδή, κάποιος θέλει να ξεκινήσει μια καινούργια επιχείρηση, θα υπάρχει το κατάλληλο εκπαιδευτικό υλικό γι' αυτό. Κάποιος θέλει να πάρει ένα δάνειο. Κάποιος θέλει να μπει σε ένα συνταξιδιωτικό πρόγραμμα. Θα υπάρχει ανάλογο εκπαιδευτικό υλικό. Επίσης, οι χρήστες θα μπορούν να έχουν πρόσβαση σε συλλογική γνώση, σε οικονομικά θέματα που θα παρέχεται, όπως είπαμε, οπτικοποιημένο τρόπο, ώστε να είναι πιο εύκολη αντιληπτή. Και μπορεί και ο ίδιος να συμμετέχει μες στην πλατφόρμα, όπως εξήγησα προηγουμένως, να ανεβάζει άρθρα, να κάνει ερωτήσεις, να απαντάει σε ερωτήσεις άλλων χρηστών και να επιβραβεύεται για όλη του αυτή τη συνεισφορά στην πλατφόρμα. Όσο πιο πολύ συμμετέχει μέσα στην πλατφόρμα αυτός ο χρήστης, τόσο πιο θα υπάρχουν μοντέλα μέσα στην πλατφόρμα που θα καταλαβαίνουν τα ενδιαφέροντά του με διάφοροι μηχανισμοί και έτσι θα μπορούν να του παρέχονται πιο προσωποποιημένες συστάσεις για υλικό που πραγματικά τον ενδιαφέρει. Και για τους πιο προχωρημένους χρήστες, θα έλεγα, θα μπορούν αυτοί να έχουν πρόσβαση επίσης και σε αυτά τα εξειδικευμένα μοντέλα πρόβλεψης. Σε ποιους απευθύνεται αυτή η πλατφόρμα? Σε όλους βασικά, από τον απλό πολίτη μέχρι και παιδιά, μαθητές, σε πιο εξειδικευμένους χρήστες όπως επενδυτές και σε ακόμα πιο εξειδικευμένους όπως στους επαγγελματίες σε οικονομικές υπηρεσίες. Ποιοι είμαστε πίσω από το έργο? Είμαστε εμείς στο ΕΚΕΤΑ που ασχολούμαστε με τα συστήματα συστάσεων και τους μηχανισμούς κινήτρων και είμαστε επίσης και υπεύθυνοι για τη διάχυση των αποτελεσμάτων του έργου και προτεργάτες της ιδέας μαζί με το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο στη Θράκη, οι οποίοι είναι οι δήμονες στα μοντέλα πρόβλεψης. Είναι το Πανεπιστήμιο της Λασκόβης που θα παρέχει το εκπαιδευτικό υλικό και είναι οι δήμονες στο κομμάτι του οικονομικού αλφαβητισμού. Είναι μια εταιρεία Semantic Web Company που είναι υπεύθυνη για τη διασύνδεση των δεδομένων στην πλατφόρμα μέσω τεχνολογιών σημασιολογικού ιστού. Και είναι και η EA, μια ακόμα εταιρεία, η οποία είναι υπεύθυνη να βάλει όλα αυτά τα κομμάτια των διαφορετικών partners μαζί και να επιφέρει το τελικό αποτέλεσμα της συνολικής πλατφόρμας. Και τέλος έχουμε τη FEBEA, είναι ακρονίμιο για το Federation of Ethical and Alternative Banks, δηλαδή Ομοσπονδία Ηθικών και Εναλλακτικών Τραπεζών. Είναι ιδιότυπες τράπεζες που συνήθως χρηματοδοτούν έργα που έχουν και κάποιο θετικό κοινωνικό αντίκτυπο. Και από κάτω φαίνονται τα μέλη με τα οποία συμμετέχουν στο έργο, εκ των οποίων είναι και η Συνδυαστική Τράπεζα Καρδίτσας, που ακούστηκε πάρα πολύ σήμερα, άλλη μια φορά. Περισσότερες πληροφορίες για το έργο μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα και μέσα με τα οποία μπορείτε να συνδεθείτε μαζί μας είναι από κάτω. Αλλά πέρα από το κορμό του έργου αυτού, έχουμε επίσης και τη συμβουλευτική μας επιτροπή, η οποία απαρτίζεται από ανθρώπους που εκπροσωπούν οργανισμούς που θα ενδιαφερόταν να χρησιμοποιήσουν μια τέτοια πλατφόρμα, είτε από οικονομικούς οργανισμούς, είτε από εκπαιδευτικούς οργανισμούς. Είναι και ο κύριος Πούρης από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Έχουμε επίσης και τον κύριο Στάμκο από το ΚΕΠΑ. Έχουμε ανθρώπους από προγράμματα και project όπως είναι το MicroStars, που έχουμε περίπου κοινούς στόχους. Ανθρώπους από το μέλη του Ευρωκοινοβουλίου και ακαδημαϊκούς και άλλους που μας παρέχουν τις συμβουλές τους και είναι ενήμεροι για την πρόοδο του έργου. Κάποια από τα ωφέλη στους οικονομικούς οργανισμούς που θα χρησιμοποιήσουν την πλατφόρμα, όπως στη δικιά μας ομάδα είναι το FEBEA, θα πω στα γρήγορα κάποια τσικήρια, είναι το ότι μπορούν να προστατεύσουν τους πελάτες τους και να επιτύχουν τους κοινωνικούς στόχους που έχουν, να μπορέσουν να αναγνωρίσουν ευάλωτους πληθυσμούς
για τους οποίους η εκπαίδευση σε οικονομικό αλφαβητισμό μπορεί να παρέχει πραγματικά ωφέλη, για παράδειγμα, σε σχέση με savings, τώρα μου διαφεύγει η λέξη, σε αποταμιεύσεις, σε χρέη και σε πλάνα συνταξιοδότησης, και επίσης ότι μπορούν να έχουν πρόσβαση σε καινοτόμα προγράμματα εκπαίδευσης που θα μπορούσαν να στοχεύουν συγκεκριμένους πληθυσμούς που θα έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, όπως τα παιδιά, οι ηλικιωμένοι, οι ενδυνάμοι επιχειρηματίες κτλ. Και τώρα έρχομαι στο πώς μπορεί να αξιοποιηθεί για τη μικροοικονομία και τις μικροπιστώσεις, που είναι και το θέμα της σημερινής ημερίδας. Η πλατφόρμα καταρχήν θα είναι μια online πλατφόρμα που θα είναι από τους Ευρωπαίους χρήστες για τους Ευρωπαίους χρήστες. Δηλαδή, μετά το πέρας του έργου, οι ίδιοι χρήστες θα μπορούν να ανανεώνουν το περιεχόμενό της με καινούριο υλικό που μπορούν να παρέχουν συνέχεια και θα είναι ελεύθεροι προς όλους, χωρίς κόστος. Μπορεί να αποτελεί ένα εργαλείο το οποίο να υποστηρίζει αυτούς που θέλουν να πάρουν κάποια δάνεια, με το να μπορούν να βελτιώσουν αυτό που λέμε financial literacy, τον οικονομικό αλφαβητισμό και τη δυνατότητά τους, έτσι ώστε να μπορούν να παίρνουν καλύτερες και πιο ενημερωμένες αποφάσεις. Επίσης, μπορούν να έχουν πρόσβαση στη γνώση των ειδικών μέσω από το question and answer functionality της πλατφόρμας. Η πλατφόρμα επίσης μπορεί να είναι το online μέσω των οποίων δανειστές και δανειολήπτες μπορούν να έρχονται σε επαφή και να επικοινωνούν και να έρχονται σε μια συμφωνία. Είναι κάποιες ιδέες αυτές. Και μία ακόμα ιδέα πολύ ενδιαφέρουσα είναι ότι οι δανειστές θα μπορούσαν να αξιολογούν τους δανειολήπτες τους μέσα και από αυτό βλέποντας το financial literacy, τον οικονομικό αλφαβητισμό των δανειοληπτών τους, βλέποντας δηλαδή πόσο μπορούν να κατανοήσουν κάποια πράγματα όσον αφορά τα οικονομικά θέματα, και μέσα επίσης από το reputation τους στην πλατφόρμα, δηλαδή το πόσο καλό είναι το περιεχόμενο που βάζουν στην πλατφόρμα, πόσο καλά αξιολογείται από τους άλλους χρήστες, που θα μπορούσε να είναι και αυτός ένας δείκτης του πόσο ενήμερος είναι κάποιος χρήστης για το τι συμβαίνει στην οικονομία γενικότερα. Άμα θέλετε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες για το έργο, φυσικά μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Θα είμαι εδώ για το υπόλοιπο της ημερίδας και επίσης μπορείτε να γραφτείτε στο newsletter μέσω της ιστοσελίδας μας και να λαμβάνετε ενημερώσεις σχετικά με την πρόοδό μας και τις διάφορα events που οργανώνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να την ευχαριστήσουμε με ένα χειροκρότημα την κυρία Σάτσου. Λοιπόν, ο κύριος Φλόρος, ο κύριος Σπούρης και η κυρία Σάτσου είναι στο καφέ μας έξω, θα δεχτούν τις ερωτήσεις σας και αμέσως μετά, μόλις επιστρέψουν, θα ρωτήσουμε ποιες ήταν οι πιο χρήσιμες ερωτήσεις, έτσι για να μην χάσουμε χρόνο, γιατί είναι από τα λίγα συνέδρια πραγματικά. Είναι εδώ και ένα λεπτό που είμαστε ακριβώς στο χρόνο μας για καφέ. Πάμε λοιπόν στο καφέ μας και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.